τι μας είπες. Άντε, τσάω. Παιδιά, αυτό θα το κόψω στο μοντάζ. Μη σαν αγχωριέσαι, θα το κόψω στο μοντάζ. Θα το πω έτσι. Θα το κόψω στο μοντάζ, παιδιά, sorry κιόλας. Νίκο, δεν μιλάω. Γιατί είναι μαλάκα. Οκ, μην μιλάς, δεν πειράζει. Πέσα. Σχίδια. Θα σας μάθω, παιδιά, πώς να γαμάτε γύφτους. Στο Fortnite. Επεισόδιο 2, part 1. Σήμερα θα έχουμε μαζί μας το Γιάννη το μαλάκα και μας δείχνει πώς να πυροβολάμε. Γιάννη, πες μας 2 λόγια για σένα. Αλλά θα σας πω εγώ τι θα λέγει, ότι είναι πιο καλός από όλους ο κόσμος. Απλά, ξέρετε, δεν χρειάζεται να τα λέμε αυτά. Παιδάκι, ξέρετε. Τέλος πάντων, θα βρούμε κανένα γύφτο, θα σας πούμε, παιδιά. Στο προηγούμενο game δεν παίξαμε βασικά κανένα προηγούμενο game, ούτε ένα. Υπήρχε πόλτα. Υγεία μου. Ο γύφτος πέθανε. Στα αρχίδια μου, μπρο. Τι μου βάζει και μάρα. Λίβαρε. Τέλειο. Solo θα παίξω πάλι. Τι θα κάνω ρε μπρόχο στο γύφτο. Όχι παιδιά, δεν είχε τίποτα. Οι σφαίρες... Αν δεν τώρα 50 αυτό. Εγώ πιστεύω ότι έχω καλό loot. Αλλά αυτό θα το κρίνω εγώ. Θα το κρίνετε εσείς. Έχω και καλύτερα loot πάρει, αλλά υγεία μου αυτό να πω. Πού είναι ρε, στον καρά, είναι στον καρά. Πέστε μου κάτω στο σχόλιο, θα loot λέει ή όχι. Μου πάει. Έτσι κανείς. Δεν μπορώ άλλο, θα αυτοκτονήσω. Τι άλλο θα βρω εδώ, έχω βρει το ίδιο αντικείμενο 5 φορές. Παιδιά, ο τσιγκάνος έφυγε και... Εντάξει, είμαι ένα για όλο το map. Το main blue μου αποχώρησε και μου αφήξε. Έλα μωρέ, έτσι κι αυτό δεν έκανε και τίποτα. Θα παίζε κανένα γκομενάκι και την περίοδο. Και θα νόμιζα ότι κεράτανε, γι' αυτό δεν πήγε. Με όχι ότι έπαιζε Fortnite, όχι. Όχι ρε.
Όχι ρε, εγώ δεν έχω καλό loot, ούτε καν. Μη λέτε βλακίες, έλα βάρε. Δεν έχω καλό loot. Δεν με πυροβόλησε να πω. Δεν έχω πολλά materials. Εκείνα τα άτομα. Ο μόνος μου πρέπει. Ξέχασα τι αποχώσα. Δεν το είδατε ποτέ.
Εντάξει, αυτό που το πέτυχα 220 και δεν πέθανε ήταν λίγο hacker, αλλά δεν το συζητάμε. Έβαλα duos, no fill μάλλον. Δεν μιλάς πλέον, δεν με νοιάζει. Όλη η όρεξη μου αλλάζει. Οκ, παιδιά, δεν πήγε πολύ καλό το game. Το πρώτο game. Υποθετικά. Όσοι δεν ξέρετε για το giveaway που κυκλοφορεί ότι σε 100 ακόλουθους θα κάνω giveaway ένα skin με 800 V-Bucks. Ναι, δεν μπορώ να βγάλω glider. Οπότε αυτό δεν είναι πολύ καλό. Δεν μπορούσα. Μάλιστα. Οκ, παιδιά, οι γύφτοι έπεσαν 2-3 γύφτοι μαζί μου. Σχέδιο, βρίσκουμε όπλο και τους σκοτώνουμε. Οκ. Καλό όπλο για μακριά, όχι. Με συμφέρει εμένα. Δεν μου βολεί καθόλου αυτό το όπλο. Να βρω κανένα καλύτερο. Ένα σνάιπερ. Αλλά δεν είμαι τόσο κολόφαρδος για να βρω σνάιπερ, οπότε καταλάβατε τι θα γίνει. Θα ζητιανεύω πάλι. Εννοούσα θα ψαρεύω. Ρε μπρο, ούτε να το ζητούσα από το game. Ούτε να το ζητούσα. Δώσουμε ένα σνάιπερ. Μου δώσα από μόνο του. Πρώτη φορά γίνεται αυτό στο game. Δεν θα τους πετύχω σνάιπερ, να ξέρετε, δεν πρόκειται, γιατί έχει πολλά δέντρα εκεί. Για 200 headshot είναι. Knock. Εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει τι προσπαθούν να σκοτώσουν εμένα. Παιδιά, αυτό δεν νομίζω να σας βγει καλό. Μην μπλέκετε με Νίκολα Απ. Αλλιώς με το κανονικό. Με Νίκολα Απ. Μην μπλέκετε με Fortnite και Νίκολα Απ. Μην μπλέκετε, παιδιά. Να το πούμε πιο ήρεμα, μην μπλέκετε με μένα. Όχι, μαλακία. Παιδιά, δεν πρέπει να βρίζουμε όμως τους γύφτους. Ω, μίνιγκαν. Βρήκα το μπρ παταπίν. Μπρ παταπίν. Καλό δεν είναι το μπρ παταπίν. Ναι, αλλά πού το σκότωσα αυτόν, αυτό είναι το ερώτημα. Πέθανε χωρίς όπλο. Ούτε ξέρω τι θέλω να μάθω. Ή απλά αυτοκτόνησε. Αλλιώς δεν εξηγείται.
Οκ, καλό loot. Shut the fuck up. What is it, bro? Τι φάση, σαν να παίζω full guys είναι. Πες μου κάτι. Όπα. Κόμμα στα McDonald's θα έχουν σκοτώσουν άλλον τώρα. Σίγουρα θα έχουν Πέρα. Πού πήγε καλά αυτό το δέντρο. Πήρε τα άδεια από το Δήμο για να τους... Καλά, μπορεί να είχαν πάρει άδεια από το Δήμο, αλλά... Ναι, καλά. Αυτός είναι άξιος που βλέπουμε. Φαγή απλά είναι 2v1. Πρέπει να έχει συμπέκει το Travis Scott. Πώς να μην χάσω. Αυτό το βίντεο μπορεί να κρατήσει ως και μισή ώρα, παιδιά. Δεν το εγγυούμε. Να ξέρετε όμως, επειδή είμαι πολύ θαραλέος, το έβαλα Duo No Fill Fortnite OG. Γράψτε μου τα ονόματά σας κάτω στα σχόλια για να σας κάνω friend. Ναι, τέλος πάντων, μέχρι να μας βάλει να σας πω για τον giveaway που κυκλοφορεί. Στους 100 ακόλουθους είπα ότι θα κάνω gift ένα skin με 800 V-Bucks, ένα στους από εσάς. Γι' αυτό όταν φτάσουμε περίπου 50, δεν μου έχετε στείλει τα nickname σας μερικοί, για να έχω φτιάξει ένα τροχό για να δούμε ποιος θα νικήσει. Είναι 600 μέτρα λογικά, από τα 600 πήγα 42 μέτρα. Τέλος πάντων, εδώ μάλλον έχει κόμπο στο McDonald's, όπως φαντάστηκα. Shut the fuck. Τι φάση με τα chest.
Ας πούμε τότε snack. Τι είναι αυτό? Το έχω δεν ξέρω τι είναι, απλά είναι για κεφάλι μου καλό αυτό το shotgun. Αν μου τύχει το ίδιο, ευχαριστώ Θεέ. Μαλάκα. Like της Epic Games. Τώρα τέλος πάντων δεν θέλω να το ζητήσουμε τώρα, δεν είναι η ώρα. Αυτό θα το κρατήσω. Τους λαμπτούς. Να ακόμη τσες να βρω να έχω κάτι καλό. Να το εδώ σίγουρα έχει. Εδώ σίγουρα έχει, το ήξερα. Φίλε, κάνα καφεδάκι να σου δώσουμε. Πάμε, RKO. Ναι, παιδιά, sorry τώρα γι' αυτό, απλά επειδή είμαι καλός άνθρωπος θα το κάνω ένα RKO και αν το κόβω στο μοντάζ μετά. Όχι, δεν θα φύγεις μόνο κομμένη μου. Είναι αναγκαστικό να είσαι μαζί μου. Πέτα τον. Όχι, δεν θα φύγεις. Τον έχασα. Παιδιά, sorry κιόλας. Ότι πας τον χάσαμε. Ήταν καλός άνθρωπος. Δεν νομίζω να έρθει να το κάνουν revive. Δεν είναι μπρο, τι πας. Ναι, μόλις έχασα το άτομο που σκότωσα, εντάξει. Που σκοτώθηκε. Ήταν καλός άνθρωπος. Κρίμα, παιδιά. Λυπάμαι κιόλας. Να πω ένα συλληπιτήρια σε αυτόν που το δημιούργησε. Γιατί το παιδί δεν ξέρω που πήγε. Το χάσαμε. Συλληπιτήρια, παιδιά. Συγγνώμη κιόλας, αλλά ναι. Δεν θέλω να το στεναχωρήσω να το πω για κακία από κακία. Απλά το παιδί είναι κολόνιμπο. Μόλι μου την ευγένεια. Καλά, όχι ότι έχω εγώ ευγένεια, αλλά αν θα πήγε το παιδάκι αυτό, το σκυλάκι το μαύρο σου έφυγε, μάλλον. Ωραία, μπρο. Αν θέλετε θα κάνω μια μέρα σαν για να δούμε ποιος θα το κερδίσει, γιατί δεν θα είναι δίκαιο να το κερδίσει ένας επιτυχημένος τροχό, οπότε θα κάνουμε Seamus Face. Τέλος πάντων, πώς λέγεται. Ο Νικόλας λέει. Ο Νικόλας λέει για παράδειγμα. Καθίστε κάτω, αν πω απλά Νικόλας, χάσετε.
Sorry παιδιά, αυτό το ψωλάκι το πήρα απλά δεν θα το έπαιρνα ποτέ στη ζωή μου, χωρίς πλάκα. Απλά επειδή είναι legendary, είπα μια φορά να κάνω μια εξαίρεση. Πού πιστεύετε τι, γράψτε στα σχόλια τι άλλα θέλετε βίντεο να κάνω. Με τι σχέση να έχει Minecraft, GTA, Fall Guys, FC, Spiderman, ό,τι θέλετε απλά γράψτε το μου κάτω. Αν θέλετε να πάμε GTA live, δεν έχω θέμα να κάνω live στο GTA. Είναι πολύ το σέμα. Δώστε μου ιδέες, γιατί εγώ δεν παίζω πολύ. Συνήθως παίζω Fortnite, τώρα θα βγει και καινούργια season. Ίσως κάποιος μου ζητήσει να του κάνω τον Battle Pass, αλλά δεν νομίζω. Γιατί έχω το 99 να κάνω τον Battle Pass και δεν ξέρω καν αν θα κάνω gift, δεν είμαι σίγουρο. Βασικά, όχι εντάξει, σίγουρα είναι για το gift, για το giveaway, για ένα skin. Αλλά θα το ρωτήσω στο τέλος, θα δω ποιοι είναι οι συνδρομητές μου, ποιοι να ακολουθούν και να μου κάνει comment σε όλα τα βίντεο. Εντάξει, δώσε μου λεπτό. Εδώ αυτός εδώ, ο Γιάννης. Εντάξει, δεν θέλω, αυτός είναι φίλος μου, να του κάνω και αυτόν που φαίνεται να είναι το Ήλας. 200G Arches. Αυτούς εδώ τους θέλω να τους κάνετε. Τέλος θα βγάλω μετά, αφήσετε. Αυτοί που σας έδειξα τώρα, ο Μίλτου Ζαπ 9, ο Νίκολας Pro Hack, είναι σημαντές που μου κάνετε τους friends. Κάτι τους friends γιατί μπορώ να σας κάνω gift. Γιατί αυτό είναι πολύ παλιό. Πολύ παλιό. Συνδρομητές μου ακολουθούν. Τόσο αντός πόσα βίντεο έχω βγάλει. Οπα. Σφαίρες εδώ είναι. Είναι το πάχτο. Φωτιά. Δώστε μου ιδέες κάτω στα comment λίγο γιατί τι άλλο να παίξω. Γιατί έχω να φανταστώ έχετε βαρεθεί να βγάζω βίντεο με το Fortnite και με το Snapchat. Όποιος θέλει να γράφει από κάτω τη γνώμη του και εγώ θα σου πω. Κάνουμε ψηφοφορία. Στο σχόλιο θα πάρει το περισσότερο like. Για να δει και αυτό. Ναι. Θα παίξω εδώ μοτήλος τώρα. Ναι, και αυτή δεν κάνει jump. Ναι, το βλέπετε λίγο. Να βοηθήσει το game. Δεν μου τυχαίνει ένα sniper. Σε όλο το game χωρίς πλάκα, ένα άτομο έχω βρει.
Μη φοβάσαι, επειδή είμαι ο πιο pro player της ζωής σας. Επειδή φοβάσαι να με αντιμετωπίσετε, εντάξει, μη φεύγετε, μη κοτεύετε. Παιδιά, το ξέρετε ότι είμαι πάρα πολύ καλός στο Fortnite. Τώρα θα το κάψω στο μοντάζ. Όχι, εντάξει, δεν θα κάψω στο μοντάζ. Τα nicknames να μου τα γράψετε κάτω. Αυτά, δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Αυτά είχα να σας πω, τώρα να συγκεντρωθούμε στους μαύρους. Μόνο